Όμως παρακολούθησε την περασμένη Κυριακή τον αγώνα Rally Sprint που διοργάνωσε η Διεθνιώτικη Λέσχη Αυτοκινήτου. Θα δούμε τα καλύτερα στιγμιότυπα από τις προσπάθειες των οδηγών που μετήχαν στον αγώνα. Στο σχολιασμό θα είναι και αυτή τη φορά μαζί μας ο Γιώργος Δαμανάκης. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα Στέλιο, καλησπέρα για στους τηλεθεατές σας. Ο αγώνας που βλέπουμε είναι ο δεύτερος της χρονιάς για το κύπελο οδηγών συνοδηγών Rally Sprint Κρήτης. Είχαν δηλώσει 26 πληρώματα συμμετοχή, κίνησαν 21 και τερμάτισαν 19. Εδώ βλέπουμε το αυτοκίνητο της οργάνωσης που ειδοποιεί τους θεατές ότι ο αγώνας ξεκινά και κάνει και ένα τελευταίο έλεγχο για να δει αν όλα είναι εντάξει για να δώσει το OK να ξεκινήσει ο αγώνας. Ξεκινάμε λοιπόν με την κατηγορία 2001 κυβικά και πάνω. Στην κατηγορία αυτή είχαν δηλώσει συμμετοχή 4 πληρώματα, τελικά ξεκίνησε μόνο ένα πλήρωμα. Είναι εδώ ο Ξηρός ο Λάμπρος με τον Τατούτη τον Γιώργο, με Opel Ascona 2400. Ο χρόνος του στο πρώτο σκέλος ήταν 3.52 και στο δεύτερο σκέλος 3.48, συνολικός χρόνος 7.40. Εδώ παρακολουθούμε την προσπάθεια του Ξηρού σε μια διαδρομή η οποία είναι σε ποια περιοχή, Γιώργο? Ο αγώνας ξεκινούσε από τις Ρούπες και τελείωνε λίγο πριν το μοναστήρι του Αρκαδίου, τη Μονή Αρκαδίου. Εδώ βλέπουμε τον πρώτο στην κατηγορία έως 2.000 κυβικά και πρώτο στη γενική κατάταξη. Είναι ο Μιχαηλάκης ο Στέλιος με τον Τζιχλάκη τον Νεκτάριο, με Ρενό Κλίο Γουίλιαμς. Ο χρόνος τους 3.04 στο πρώτο σκέλος, 3.02 στο δεύτερο, 6.06 στο σύνολο. Ήταν και ο πρώτος χρόνος της ημέρας, ο καλύτερος χρόνος. Δεύτερη τερμάτισαν οι Περουλάκης Γιώργος, Ζωφάκης Γιώργος με Volkswagen Golf GTI. 3.06 στο πρώτο σκέλος, 3.01 στο δεύτερο, 6.07 στο σύνολο. Βλέπουμε ότι είχαν μόνο ένα δευτερόλεπτο διαφορά από το προηγούμενο πλήρωμα, δηλαδή υπήρχε μεγάλη κόντρα. Αυτά στην κατηγορία από 1.601 έως 2.000 κυβικά εκατοστά. Τρίτη στην κατηγορία έως 2.000 κυβικά τερμάτισαν οι Χατζάκης Νίκος, Λαμπράκης Μανώλης με Volkswagen Golf GTI και αυτοί. Ο χρόνος τους 3.16 στο πρώτο σκέλος, 3.11 στο δεύτερο, 6.27 το σύνολο. Τέταρτη, Φραγκονικολάκης Νίκος, Μπαζιούκας Βασίλειος, Ford Escort RS 2000, 3.18 χρόνος στο πρώτο σκέλος, 3.20 στο δεύτερο, 6.38 είναι το σύνολο. Πέμπτη, Κτιστάκης Παναγιώτης, Τραψανιωτάκης Μιχάλης, Ford Escort RS 2000, 3.39 στο πρώτο σκέλος, 3.37 στο δεύτερο, 7.16 στο σύνολο.
Φίγκας Άγγελος, Σούβλας Μανώλης στη συνέχεια, με Ρενό Κλίο Γουίλιαμς 2000 κυβικών. 3.17 ο χρόνος στο πρώτο σκέλος, όμως μετά το τέλος του πρώτου σκέλους εγκατέλειψαν από μηχανική βλάβη. Και έτσι τελείωσε για αυτούς ο αγώνας στο πρώτο σκέλος. Ολοκληρώνουμε τα στιγμιότυπα από την κατηγορία 1601 έως 2000 κυβικά εκατοστά με ωραία πλάνα μέσα από το αυτοκίνητο, Γιώργο. Ναι, είναι μέσα από το αυτοκίνητο του Στέλιου του Μιχαηλάκη με το τζιχλάκι το νεκτάριο. Είναι η πρώτη στην κατηγορία αυτή και πρώτη στη γενική κατάταξη. Κατεβαίνουμε κατηγορία, πάμε στα 1401 έως 1600 κυβικά εκατοστά και βλέπουμε. Βλέπουμε εδώ την προσπάθεια του Δαμιανάκη του Γιάννη με το Μαρτάκι του Στέφανο. Πεζό 106 ραλί το αυτοκίνητό του, 1600 κυβικά. 3.17 ο χρόνος του στο πρώτο σκέλος, 3.13 στο δεύτερο, 6.30 είναι ο συνολικός του χρόνος. Στη δεύτερη θέση τερμάτισαν οι Αναπολιωτάκης Γιώργος, Χαλκιαδάκης Αλέκος, Opel Corsa GSI 1600 και ο χρόνος τους 3.12 στο πρώτο σκέλος, 3.19 στο δεύτερο, 6.31 συνολικός χρόνος. Και εδώ βλέπουμε ότι για ένα δευτερόλεπτο παίχτηκε η πρώτη θέση.
Ναι, όντως ήταν και εδώ υπήρχε μεγάλη κόντρα στην πρώτη θέση. Τρίτη, Σεβαστάκιος Γιώργος, Ιωαννίδης Γιώργος, πεζό 106 ραλί 1600, χρόνος στους 3.26 στο πρώτο σκέλος, 3.15 στο δεύτερο, 6.41 συνολικός χρόνος. Να πούμε βέβαια ότι εδώ στην προσπάθεια που βλέπουμε είναι από το δεύτερο σκέλος οδηγούσε ο Ιωαννίδης ο Γιώργος, ενώ στο πρώτο σκέλος οδηγούσε ο Σεβαστάκιος ο Γιώργος. Και έκανε καλύτερο χρόνο. Ναι, για το Σεβαστάκι το Γιώργο βέβαια είναι ο πρώτος του αγώνας να πούμε σαν οδηγός. Τέταρτη τερμάτισαν οι Ανδρέας Θεοδόσης Μαυρουδής Γιώργος, Citroën Saxo VTS 1600, 3.28 χρόνος τους στο πρώτο σκέλος, 3.26 το δεύτερο, 6.54 ο συνολικός χρόνος. Στην πέμπτη θέση Σιφάκης Γιάννης Σταυρουλάκης Γιώργος είχαν ένα τετακί από ό,τι είδαμε που τους στήχησε πολύτιμα δευτερόλεπτα. Citroën Saxo VTS 1600, 3.51 ο χρόνος τους στο πρώτο σκέλος. Ήταν αυτό το τότε. Ναι, την άτυχη στιγμή που λέμε. 3.34 στο δεύτερο, 7.25 το σύνολο. Βασιλάκης Δημήτρης, Τερζάκης Νίκος, πεζό 205-1600, 3.22 ο χρόνος στο πρώτο σκέλος, όμως στο δεύτερο σκέλος και στη μέση περίπου της διαδρομής εγκατέλειψαν από μηχανική βλάβη και έτσι τελείωσε άδοξα για αυτούς ο αγώνας. Η επόμενη κατηγορία αφορά τα Seat Ibiza. Ναι, είναι η κατηγορία το Seat Ibiza Cup. Είναι 5 αυτοκίνητα, Seat Ibiza 1400, 16 βάλβδα. Αυτά τα αυτοκίνητα είναι ακριβώς ίδια, έχουν ακριβώς ίδια μοτέρα, ακριβώς ίδια φρένα, ίδιες αναρτήσεις. Μόνο το χρώμα και το πλήρωμα αλλάζει. Έχουν τη δική τους κόντρα. Και εδώ βλέπουμε τον πρώτο της κατηγορίας, τους πρώτους της κατηγορίας, Ορφανουδάκης Κώστας, Μανιουδάκης Κώστας. Και ο χρόνος στους 3.26 στο πρώτο σκέλος, 3.27 στο δεύτερο, είναι 6.53 στο σύνολο. Θα λέγαμε εδώ σε αυτή την κατηγορία, σε αυτό το κύπελο, Γιώργο, ότι οι οδηγοί παίζουν επίσης ώρες για την πρώτη θέση. Ναι, εδώ παίζουν μόνο οι οδηγικές ικανότητες, γιατί τα αυτοκίνητα είναι ακριβώς ίδια, όπως είπαμε. Δεύτερη λοιπόν σε αυτή την κατηγορία, Βενετάκης Στέφανος, Σαρής Λευτέρης. Και ο χρόνος τους 3.30 στο πρώτο σκέλος, 3.30 και στο δεύτερο, 7 λεπτά λοιπόν ο συνολικός τους χρόνος. Τρίτη τερμάτισαν το Πάλτζας Πέτρος, Γεωργιλάκης Γιώργος. Και ο χρόνος τους 3.33 στο πρώτο σκέλος, 3.32 στο δεύτερο, 7.05 ο συνολικός τους χρόνος.
Τέταρτη λοιπόν, Ξενάκης Φόντας, Χαλακατεβάκη Γιώγια, ΣΕΑΤ την πίστα για 1400 και αυτή. 3.31 ο χρόνος του στο πρώτο σκέλος, 3.28 στο δεύτερο, όμως χρεώθηκαν με 10 δευτερόλεπτα ποινή, διότι ξεκίνησαν ένα δευτερόλεπτο νωρίτερα από τον κανονικό χρόνο. 7.09 λοιπόν ο συνολικός τους χρόνος. Πέμπτη στην ίδια κατηγορία, Παπαδάκης Γιώργος, Πολυχρονάκης Άλκης, 3.38 χρόνος του στο πρώτο σκέλος, 3.35 στο δεύτερο, 7.13 συνολικός χρόνος. Η τελευταία κατηγορία του αγώνα ήταν η αυτοκίνητα έως 1400 κυβικά εκατοστά και βλέπουμε τον πρώτο νικητή. Βλέπουν λοιπόν τους Πιτσόπουλο Δημήτρη, Καλοψικάκη Μανώλη, Suzuki Swift 1300 GTI, 3.20 ο χρόνος του στο πρώτο σκέλος, 3.19 στο δεύτερο, 6.39 συνολικός χρόνος. Δεύτερη τερμάτισαν οι Δελιγιάννης Δημήτρης, στη Βαχτάκη Σάρη, Suzuki Swift 1300 και αυτή. 3.50 ο χρόνος του στο πρώτο σκέλος, 3.41 στο δεύτερο, 7.31 συνολικός χρόνος. Όμως να πούμε για τον Δελιγιάννη Δημήτρη, είναι ο πρώτος του αγώνας σαν οδηγός. Τρίτη τερμάτισαν οι Βρανάς Γιάννης, Λιγοψυχάκης Νίκος, Πεζό 106 ραλί 1300 κυβικά, 3.51 ο χρόνος στο πρώτο σκέλος, 3.42 στο δεύτερο, 7.33 συνολικός χρόνος. Βλέπουμε ότι για 2 δευτερόλεπτα έχασαν τη δεύτερη θέση. Και η ώρα των απονομών στους νικητές του Rally Sprint που διοργάνωσε η Δεθυμιώτη Κυλές και αυτοκινήτου. Οι οδηγοί που κάπου εδώ δίνουν και ραντεβού, Γιώργο, για τον επόμενο αγώνα. Επόμενος αγώνας Rally Sprint λοιπόν είναι στις 2 Ιουνίου. Είναι στη διαδρομή Σελινάρη Βραχάση. Διοργανωτής του αγώνα αυτού είναι ο ΑΟΚ. Ενώ ο επόμενος αγώνας για το Ρέθυμνο είναι μια δεξιοτεχνία που έχουμε στις 30 Ιουνίου. Θα την κάνουμε στη Μαρίνα Ρεθύμνου. Έδινε και πρώτα.